όπως είπε και ο Θωμάς εδώ πριν και ανέλυε, ότι κάθε αρχηγός, κάθε οπλαρχηγός είχε και από 50 μισθοδοτούμενους, εμείς δεν είμαστε πουθενά γραμμένοι σε καμιά μισθοδοσία. Και για να κάνουμε αυτές τις εκδηλώσεις και να μαζέψουμε αυτά τα λίγα χρήματα που χρειάζονται, θα ζητήσουμε λίγο τη βοήθειά σας. Δεν θέλουμε πολλά, δεν θέλουμε να μαζέψουμε χρήματα. 2 ευρώ ο καθένας για να βγούμε τα έξοδα, να πληρώσουμε, να αφήσουμε και κάτι στα παιδιά που δουλέψανε εδώ. Βέβαια, θα μου πείτε με 2 ευρώ θα πηγαίνετε να ψηφίσετε στο Πασόκ. Δεν θα αργόσασταν εδώ. Γι' αυτό δώστε 3 να μην σας περνάνε πονηρές σκέψεις από το μυαλό. Λοιπόν. Κατερίνα, γιατί το κάνεις αυτό, πριν μιλήσω εγώ. Για να φύγει ο κόσμος. Λοιπόν, εγώ λίγα πράγματα θα πω. Καταρχήν θέλω όσοι είστε απέναντι και παρακολουθείτε τις 2 πολύ ωραίες εισηγήσεις να σας συγχαρώ. Γιατί κάνετε κάτι που σύμφωνα με τα απομνημονεύματα του κινηματογραφιστή του το έκανε μόνο ο Στάλιν. Δηλαδή, άκουγε εισηγήσεις από το πολιτικό γραφείο και την ίδια ώρα έβλεπε ταινία. Θέλω να πω ότι είμαστε επομένως σε ένα πολύ αγωνιστικό, σύμφωνα με τις παραδόσεις, κοινό και κυρίως αυτό το συνειδητοποίησαν οι οργανωτές. Εγώ νομίζω ότι είναι έτσι πολύ χρήσιμες οι 2 εισηγήσεις που ακούσαμε και για το μας δένει με τη μέρα της 25ης Μάρτη. Ξέρετε, είναι το να εκφράσει με δυναμισμό ο κόσμος, ο λαός, την διαμαρτυρία του για τη σημερινή υποτέλεια, τη σημερινή κατεδάφιση της λαϊκής και εθνικής μας κυριαρχίας, αλλά είναι και το να μπορέσουμε να διαβάσουμε την ιστορία μας χωρίς να την παραποιούμε μέσα από τα σημερινά μας προβλήματα. Εγώ θα παρακολουθήσω από το Θωμά ένα μικρό σημείο από αυτά που είχε μπορέσει να μας δώσει στο site για να είναι ο τρόπος, στην ιστοσελίδα του Μετώπου, ο τρόπος που θα πούμε χρόνια πολλά για την 25η Μαρτίου. Εγώ θέλω να πω ότι σήμερα είναι μια μέρα ντροπής. Το άκουσα στο ραδιόφωνο. Δεν το περίμενα αυτό. Είναι μέρα ντροπής. Δηλαδή, άκουσα ότι πήγε ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ για να ζητήσει από τη Μέρκελ να είναι πιο χαλαρή σε σχέση με τις αμοιβές των εργαζομένων. Δηλαδή, ποτέ δεν μπορούσε να δει, ας το πούμε, τον συμβολικό εκπρόσωπο, γιατί αυτό είναι ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ, το συμβολικό εκπρόσωπο της εργατικής τάξης να γονατίζει στον κατακτητή. Είναι ασύλληπτο αυτό το πράγμα και νομίζω ότι είναι ένα θέμα, ας το πούμε, που πρέπει όλοι μας να το στιγματίσουμε. Και όλα αυτά σε μια ιστορία, όπως ανάφερε και ο Θωμάς, η οποία είναι δραματική σε σχέση με το πώς ο δανεισμός χρησιμοποιήθηκε και για την υποταγή και για την κυριαρχία από άλλους και για τη διαφθορά και για την έλλειψη οργάνωση και για οτιδήποτε άλλο. Εγώ σκεφτόμουν πώς θα μπορούσα να δέσω ήξερα ότι ο Θωμάς έκανε αυτή την εισήγηση, πώς θα μπορούσα έτσι κάπως να αδερφεί αυτά που θα πω, να αδερφούν αυτά που θα πω με αυτό, με αυτά που θα άκουγα. Και θα σας πω το εξής. Υπάρχει ένα βιβλίο, το οποίο λέγεται, αυτή τη φορά είναι αλλιώς. Από τον τίτλο του κανείς θα περίμενε ότι είναι αισθηματικό βιβλίο, δηλαδή ξέρω εγώ ένα ζευγάρι, χωρίζει κλπ. Πάω ένας από εδώ, πάει άλλη από εκεί και ξαναμαζεύονται και λένε αυτή τη φορά είναι αλλιώς. Αυτό το βιβλίο δεν είναι ούτε μυθιστόρημα, ούτε αισθηματικό, ούτε αστυνομικό, λίγο αστυνομικό είναι. Είναι ένα στατιστικό βιβλίο, το οποίο έγινε best seller στην Αμερική το 2009, best seller εγώ, οικονομικό best seller, οικονομικό βιβλίο, είναι βιβλίο στατιστικής. Το έχει γράψει ένας καθηγητής του Χάρβαρντ και πρώην διευθυντής στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο Κένεθ Ρόγκοφ,
μαζί με μια συνεργάτη του, την Κάρμεν Ράινχαρτ. Πήρε το βραβείο, το μεγαλύτερο αμερικάνικο βραβείο για συγγραφή οικονομικού βιβλίου Paul Samuelson του 2010. Αυτό το βιβλίο λέγεται αυτή τη φορά είναι αλλιώς, γιατί έχει ως επίκεντρο το θέμα του χρέους, το εξετάζει σε βάθος αιώνων, κυρίως των 2 τελευταίων αιώνων, και υποστηρίζει ότι κάθε φορά που δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για την υπερχρέωση και το γονάτισμα χωρών, οι κυβερνώντες, οι επιστήμονες κλπ. Πιστεύουν ότι αυτή τη φορά έχουν τους μηχανισμούς και τα μέσα να το αντιμετωπίσουν. Δεν βλέπουν ή υποτιμούν τα προειδοποιητικά σημάδια που δίνονται και με αυτόν τον τρόπο, αυτό γράφτηκε κυρίως, ας το πούμε, με την έναρξη της κρίσης αυτής του 2007-2008, με αυτόν τον τρόπο, ας το πούμε, πέφτουμε σε συνεχείς μεγάλες κρίσεις στον ανεπτυγμένο καπιταλιστικό κόσμο. Και λέει, μάλιστα, επειδή το επίκεντρό του είναι και η κρίση του 2008, ότι η τρομερή ανάπτυξη της πληροφορικής στις χρηματοπιστωτικές δραστηριότητες και η ανάπτυξη πολλαπλών προϊόντων, που αυτό που λέμε εμείς τα τοξικά χαρτιά, τα τοξικά ομόλογα, είχε θεωρηθεί ότι θα ήταν ένα εργαλείο ώστε να μπορέσεις πάρα πολύ γρήγορα, σε περίπτωση που δεις ότι έχεις κρισιακά φαινόμενα, να το αντιμετωπίσεις, ενώ αποδεικνύεται, λέει αυτός, αποδεικνύεται ότι ήταν ίσως ένας από τους βασικότερους παράγοντες που οδήγησε σε αυτή την κρίση. Είναι ένα βιβλίο στατιστικό, πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο καταλήγει και σε ορισμένα συμπεράσματα. Αντιληφθήκατε περίπου που κινείται. Εγώ πήγα σήμερα στο Ευρετήριο, το είχα διαβάσει πριν από 2 μήνες περίπου, 3. Πήγα στο Ευρετήριο, γιατί αναφέρονται όλες οι χώρες του κόσμου εκεί πέρα, έχει διάφορες στατιστικές, πίνακες κλπ. Στην λέξη 3. Και τι βρήκα για την Ελλάδα σε αυτό το βιβλίο. Το πρώτο που βρήκα είναι ότι θεωρείται ως η πρώτη ιστορικά καταγραμμένη χρεοκοπία χώρας λόγω των κρατικών της δανείων. Αυτό είναι το αντικείμενο. Το κρατικό χρέος είναι το αντικείμενο και οι τραπεζικές κρίσεις σε συνδυασμό με αυτό το βιβλίο αυτό. Είναι στον ελληνικό χώρο, ας το πούμε, στις Σιρακούσες, από τον Διονύσιο των Σιρακουσών. Ο Διονύσιος των Σιρακουσών, ο οποίος ήθελε να κάνει διάφορα μεγάλα έργα και διάφορους πολέμους με τους γείτονές του, είχε πάρει δάνεια εσωτερικά, δηλαδή από τους πολίτες του. Και βέβαια δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις που είχε όταν αυτά θα λύγανε. Τι έκανε λοιπόν ο Διονύσιος? Ζήτησε από όλους τους πολίτες να παραδώσουν ό,τι νομίσματα είχαν. Επί ποινή θανάτου. Δηλαδή όσοι πολίτες δεν το κάνανε και κρύψαν τα νομίσματά τους κλπ. Εκτελέστηκαν. Και μετά παίρνει τα νομίσματά τους και τα σφραγίζει, δηλαδή εκεί που έγραφε, ας το πούμε, 1 δραχμή, έβαλε 2 δραχμές. Εκεί που έγραφε ένα τάλιρο, έβαζε 10 δραχμές και τους πληρώνει δηλαδή με τη μισή τιμή. Επί ποινή θανάτου. Φυσικά αυτό οδηγήθηκε σε έναν άγριο πληθωρισμό, θα λέγαμε, της εποχής και σε μια πλήρη αποδιάρθρωση της οικονομίας των Σιρακουσών. Το δεύτερο που αναφέρει την Ελλάδα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι η Ελλάδα είναι η χώρα εκείνη, δεύτερη στον κόσμο, που έχει αποκλειστεί τα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Αυτό ξεκινάει από το 1800 να βλέπει, να υπολογίζει. Η Ελλάδα το 1821, πώς το λένε, απελευθερώνεται. Ακόμη πιο επιβαρυντικό είναι το αποτέλεσμα, που είχε αποκλειστεί από τις διεθνείς αγορές δανεισμού. Μου έκανε εντύπωση εμένα. Εγώ δηλαδή με τις ιστορικές μου γνώσεις δεν το ήξερα αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, Ναι. 1826, 1878 ξαναβγήκαμε. Ωραία, ορίστε.
διότι τότε έγινε ο δεκανονισμός των δανείων της εξαρτησίας. Η πρώτη χώρα βέβαια, η χώρα αυτή, γι' αυτό μην τρέπεστε πολύ, γιατί η χώρα η οποία έχει το ρεκόρ, η πρώτη χώρα η οποία είχε αποκλειστεί 69 χρόνια, είναι η Σοβιετική Ένωση, η Ρωσία. Δηλαδή, από το 1918 μέχρι την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, τα δάνεια τα οποία υπήρχαν από το ρωσικό, από το τσαρικό κράτος, δεν εξοφλήθηκαν, με συνέπεια να είναι έξω από τις αγορές δανεισμού. Βέβαια, η Ρωσία, τουλάχιστον σε μια περίοδο, η Σοβιετική Ένωση, σε μια περίοδο έτσι ραγδαίας ανάπτυξης που είχε υπάρξει, είχε γίνει μεγάλη δύναμη. Που σημαίνει ότι μπορείς να υπάρξεις και πέρα από το χώρο του καπιταλισμού. Η Ελλάδα και η Ονδούρα είναι οι δύο που έχουν από 53 χρόνια. Το τρίτο σημείο που αναφέρει, και εδώ μπορεί να μας, γιατί τα αναφέρει πολύ γενικά, να μας βοηθήσει ο Θωμάς, είναι ότι αναφέρεται σε μια εξέταση που έκανε αυτοί οι μελετητές, σχετικά με την απώλεια της κυριαρχίας λόγω δανεισμού. Εκεί πέρα υπάρχει ένα ακραίο παράδειγμα, όπου μια χώρα εξαφανίστηκε λόγω δανεισμού. Αυτή η χώρα είναι μια αποικία της Αγγλίας, η οποία λεγόταν Newfoundland, η οποία βρισκόταν στο χώρο του σημερινού Καναδά, με αρκετά μικρό πληθυσμό, αλλά με πολύ μεγάλη έκταση, όπως γενικά είναι ο Καναδάς, η οποία είναι η δεύτερη χώρα στον κόσμο μετά την Μεγάλη Βρετανία που απέκτησε κοινοβούλιο, και η οποία δεν θυμάμαι τώρα την εποχή, νομίζω ότι πρέπει να είναι αρχές του 19ου αιώνα. Δεν το παρατήρησα σήμερα. Βρέθηκε μπροστά στην ανικανότητα, αδυναμία να ξεπληρώσει τα χρέη της, και τελικά παρενέβη ο Καναδάς και έγινε συμφωνία να αναλάβει ο Καναδάς τα χρέη της, αλλά αυτή να ενσωματωθεί στον Καναδά. Λοιπόν, στο θέμα λοιπόν της κυριαρχίας, της απώλειας κυριαρχίας, αναφέρει ότι στον 19ο αιώνα είναι τρεις οι χώρες οι οποίες είχαν πλήγματα στην εθνική τους κυριαρχία από το δανεισμό λόγω των υποχρεώσεων στο εξωτερικό δανεισμό. Και αυτή ήταν η Αίγυπτος, η Ελλάδα και η Τουρκία. Δεν ξέρω αν αναφέρεται στην περίπτωση της κυβέρνησης Δελιγιάννη, δεν λέει και των συμφωνιών που είχε κάνει τότε με την κυβέρνηση του Λονδίνου. Αν μου επιτρέπεις. Βεβαίως. Η πρώτη απώλεια εθνικής κυριαρχίας, η πρώτη απώλεια εθνικής κυριαρχίας συνέβη με την πρώτη πτώχευση στα 1843. Τότε λοιπόν οι τρεις προστάτηδες δυνάμεις είχαν χορηγήσει ένα δάνειο 60 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων στον βασιλιά Όθωνα. Το δάνειο αυτό ονομάστηκε Βασιλοφάγων άμα και Βασιλοπιών. Λοιπόν, ιστορικούς. Και συγκεκριμένα από τον Αριστίδη Οικονομίδη. Τι έγινε τότε? Επέμβηκαν λοιπόν οι πρεσβευτές των μεγάλων δυνάμεων και έγινε αυτό ακριβώς που γίνεται σήμερα. Περικοπές μισθών δημοσίων υπαλλήλων, διώξιμο αξιωματικών από το στρατό, διώξιμο ιερέων από τη δημόσια διοίκηση γενικώς. Και αμέσως μετά την πρώτη πτώχευση, στα 1854, με την ευκαιρία του Κρημαϊκού πολέμου, έχουμε και πάλι με αφορμή τον δάνειο των 60 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων την επέμβαση των αγγλογαλλικών στρατευμάτων στον Πειραιά. Κατέλαβαν τον Πειραιά και την Αθήνα για 3 χρόνια. Και το 1857 ήρθε ο πρώτος διεθνής οικονομικός έλεγχος, ο οποίος κράτησε για 3 χρόνια, και η Τρόικα τότε, η λεγόμενη, ήταν από τους πρεσβευτές των 3 χωρών Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας, με επικεφαλή στον πρεσβευτή της Αγγλίας, τον Τόμας Γουάις. Είναι ο σημερινός Ράιεμπαχ. Λοιπόν, και επέβαλε στην κυβέρνηση
κυβέρνηση του Όθωνα, ήταν στα τελευταία Όθωνας, να πληρώνουμε για το δάνειο των 60 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων 900.000 χρυσά φράγκα το χρόνο. Και δεν μπόρεσε η κυβέρνηση να τα πληρώσει αυτά και μόνο από το 1865 άρχισαν να πληρώνονται. Ήρθε ο διακανονισμός των δανείων το 1878, αλλά όμως έχουμε και τον υπερδανισμό των κυβερνήσεων Τρικούπη. Ο Τρικούπης δανείστηκε από εσωτερικό και από εξωτερικό δημόσιο χρέος 690 εκατομμύρια χρυσά φράγκα. Και την 1η Δεκεμβρίου 1893 είπε το γνωστό «Δυστυχώς επιτοχεύσαμε». Και τότε άρχισαν να γίνονται 2 χρόνια διαπραγματεύσεις, αλλά όμως η Γερμανία υποκίνησε την Τουρκία σε πόλεμο εναντίον της Ελλάδος. Οι Τούρκοι κατέλαβαν τη Θεσσαλία στα 1897 και απειλούσαν, είχαν φτάσει έξω από τη Λαμία και απειλούσαν να κατέβουν στην Αθήνα, και τότε επέμβηκαν δήθεν οι Γερμανοί ότι θα σταματούσαν, θα συνθηκολογούσαν και οι Έλληνες και οι Τούρκοι, θα πλήρωναν 100 εκατομμύρια χρυσά φράγκα, 100 εκατομμύρια λίρες στους Τούρκους, αλλά με μία διαφορά. Θα έφευγαν οι Τούρκοι από τη Θεσσαλία, αλλά θα ερχόταν ο δεύτερος διεθνής οικονομικός έλεγχος. Και ήρθε το 1898 και διατηρήθηκε μέχρι το 1978. Αυτή λοιπόν είναι η κολοβωμένη εθνική ανεξαρτησία. Σήμερα έχουμε τον τρίτο διεθνή οικονομικό έλεγχο και ζούμε, αν όχι υπό στρατιωτική κατοχή, γιατί αυτή δεν υπάρχει, αλλά οπωσδήποτε υπό οικονομική κατοχή. Δεν το ξέρουμε κι αυτό. Όπως βλέπετε, το βιβλίο δεν είναι έξω από την... Παρότι είχε να αντιμετωπίσει όλες τις χώρες του κόσμου, έξω από το τι πραγματικά έχει γίνει, το 4ο σημείο που αναφέρει την Ελλάδα, έτσι με ένα ιδιαίτερο ρόλο, είναι ότι η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο ποσοστό της παρουσίας της ως ανεξάρτητου κράτους κάτω από συνθήκες χρεοκοπίας ή διαπραγματεύσεων για το ξεχρέωμα. Δηλαδή είναι πρώτη η Ελλάδα με 50,6%, δηλαδή το μισό χρόνο που έχει υπάρξει η Ελλάδα είναι σε τέτοιες καταστάσεις. Και μετά ακολουθεί η Ουγγαρία, 37%, Ρωσία κλπ. Το 5ο σημείο είναι ότι η Ελλάδα είχε το μεγαλύτερη, πράγματα που σχετίζονται βέβαια και με ιστορικούς παράγοντες και με το χρέος, τη μεγαλύτερη υποτίμηση σε σχέση με το σταθερό νόμισμα, το οποίο χρησιμοποιούνταν κάθε εποχή, άλλοτε ήταν η λίρα, άλλοτε το δολάριο, άλλοτε το χρυσός, τη μεγαλύτερη υποτίμηση παγκοσμίως, το μεγαλύτερο ποσοστό υποτίμηση, και αυτό έγινε στην Ελλάδα το 1944. Και αναφέρει εδώ πέρα, έχει μια μελανή σελίδα επιστημονικά, όπου αναφέρεται πάλι η Ελλάδα. Το 2009 λοιπόν αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο και το οποίο πήρε τόσα βραβεία,